να σας πω ότι αυτή την περίοδο είναι η περίοδος του ροδιού. Εγώ στο εξοχικό μου έχω μια ροδιά, πήγα και τα έκοψα τα ρόδια. Βεβαίως θέλω τώρα να τα στύψω, να δω τι θα τα κάνω. Τα έχω εκεί και τα κοιτάω και τα χαίρομαι, γιατί θέλω να τα κρατήσω και για τα Χριστούγεννα και για γούρια. Όμως, Δήμαρχε, ο Δήμαρχος Ερμιονίδας είναι κοντά μας. Εσείς κάνετε ένα φεστιβάλ ροδιού, έτσι δεν είναι? Και το ρόδι δεν είναι μόνο για το γούρι, το ρόδι είναι και φοβερό αντιοξυδωτικό. Καλησπέρα σας. Μετά από τα δυσάρεστα γεγονότα που συμβαίνουν, να πούμε και για ευχάριστα λίγο πράγματα. Πράγματι, εδώ στην Ερμιονίδα, έχουμε το φεστιβάλ, τη 12η γιορτή ροδιού, που θα γίνει 28 και 29 Οκτωβρίου, το μήνα δηλαδή, 28 το βράδυ, με μια συναυλία και ποδηλατάδα το απόγευμα για τα παιδιά, και στις 29, ημέρα Κυριακή δηλαδή, από το πρωί, θα εκθέσουμε στο λιμάνι της Ερμιώνης σε πάγκους, παραγωγή και μεταποιητές του προϊόντος αυτού. Για χυμό άκουσα πριν κάτι λίγο που είπατε. Είναι πολύ καλός ο χυμός ροδιού, είναι το καλύτερο αντιοξυδωτικό, να ξέρετε. Φτάνει να έχεις το μηχάνημα να τον στίβεις. Έχει πολλές θεραπευτικές ιδιότητες πραγματικά. Αλλά εδώ είναι η διαφορά. Το ρόδι Ερμιώνης είναι pop προϊόν. Πώς είναι δηλαδή? Ναι, είναι pop προϊόν και είναι ένα ξεχωριστό προϊόν. Διαφέρει δηλαδή από τα ρόδια τα υπόλοιπα. Η ποικιλία αυτή είναι μια ειδική ποικιλία, όπου έχει πολύ αφρά το καρπό και πολύ γλυκό το χυμό. Ναι, γιατί είναι λίγο έτσι στιφούλης ο χυμός του ροδιού. Αν πάρετε ρόδι Ερμιώνης, είναι η ποικιλία τέτοια που δεν είναι καθόλου στιφός ο χυμός. Τι ωραία. Είναι πολύ εύγευστος, πολύ γλυκός και πολύ έτσι καλύτερος θα έλεγα. Είναι μια ξεχωριστή ποικιλία που εδώ μόνο στην Ερμιώνη αναπτύσσεται και καλλιεργείται. Έχετε μεγάλη καλλιέργεια, δηλαδή καλλιέργειες είναι για εγχώρια κατανάλωση, κάνετε εξαγωγές στο εξωτερικό, δηλαδή τι δυναμική έχει η καλλιέργεια του ροδιού στην Ερμιώνη? Πολύ μεγάλη δεν είναι η καλλιέργεια, γιατί έχουμε μεγάλο τεράστιο πρόβλημα με το θέμα, με την άρδευση, με το νερό άρδευσης εδώ στην Ερμιονίδα. Είμαστε μια περιοχή πολύ δύσκολη στον τομέα αυτό και έτσι θα έλεγα σταδιακά συρρυκνώνεται η παραγωγή. Αντί να αναπτύσσεται, δεν είναι πολύ μεγάλη. Καλύπτει την εγχώρια αγορά, είτε σε φυσικό προϊόν, είτε σε μεταποίηση ως χυμός ή και άλλα προϊόντα έτσι που γίνονται από το ρόδι. Όπως, τι άλλο θα παρουσιάσετε, δηλαδή τι άλλο φτιάχνετε από το ρόδι? Γίνονται διάφορα γλυκά που είναι το ρόδι, φαγητά με ρόδι, δηλαδή που το... σαν συνθετικό έτσι του φαγητού. Ναι, κάνεις λουκουμάδες, βάζεις ρόδι από πάνω. Κάνεις σαλάτα, βάζεις ρόδι από πάνω. Ή γλυκά διάφορα με ρόδι. Φοβερό γλυκό του κουταλιού ρόδι. Και από τα γραφαστεία και από ντόπιους εδώ και από τους μεταποιητές μας που γίνονται πολλά πράγματα, πάρα πολλά. Πόσοι παραγωγοί υπάρχουν, δηλαδή για τι δυναμική μιλάμε, δηλαδή πόσοι έχουν κάποιο συνεταιρισμό, δηλαδή θα έρθει ο καθένας ξεχωριστά? Υπάρχει και συνεταιρισμός, όχι μόνο για το ρόδι, αγροτών ας πούμε, συνεταιρισμός, γιατί καλλιεργούνται και άλλα προϊόντα. Έχουμε και πολύ καταπληκτικό ελαιόλαδο εδώ στην περιοχή μας, pop προϊόν και αυτό. Η παραγωγή θα είναι γύρω στους 150 περίπου, αλλά στην έκθεση εντάξει, συμμετέχουν όποιοι επιθυμούν, όποιοι θέλουν, με πάγκους δικούς τους, όπου εκθέτουν τα προϊόντα τους, είτε το φυσικό προϊόν, είτε διάφορα πράγματα όπως σας είπα που φτιάχνουν με βάση το ρόδι. Μάλιστα. Λοιπόν, είναι πολύ όμορφο. Μπορεί να συνδυάσουν όσοι μας ακούν, μας βλέπουν, να συνδυάσουν ένα όμορφο Σαββατοκύριακο. Πείτε μας πάλι, πώς έρχεται κάποιος στην Ερμιονίδα, πού θα μείνει, πότε γίνεται το διήμερο αυτό? Πάρα πολύ εύκολο να έρθει κάποιος στην Ερμιονίδα, 2 ώρες είναι από την Αθήνα, 2 ώρες και 1 τέταρτο. Ο δικός να έρθει, μπορεί να έρθει και με υπτάμενο, από τη θάλασσα δηλαδή. Μπορεί να μείνει, υπάρχουν καταλύματα πάρα πολλά, νοικιαζόμενα, διαμερίσματα, αυτά τα βρίσκουμε όλα στο ίντερνετ τώρα πλέον, που μπορεί να μείνει ένα Σαββατοκύριακο ωραίο να περάσει, θα έχουμε ωραίο καλό καιρό, να περάσει πολύ όμορφα και να απολαύσει και τη συναυλία μας το Σάββατο το βράδυ, αλλά και την έκθεσή μας στο φεστιβάλ την άλλη μέρα, την Κυριακή, στην Ερμιώνη. Να περάσει πολύ όμορφα. Καταλύματα έχει ή και έχει βεβαίως, έχει και σε πολύ καλές τιμές.
Μάλιστα. Λοιπόν, να είναι γλυκιά η ζωή, σαν το ρόδι Ερμιώνης, που ο δήμαρχος μας είπε ότι είναι πολύ γλυκό και νόστιμο και δεν έχει αυτή την ωραία στη φύλλα. Να ρωτήσω, το ρόδι, εάν το κρατήσεις, μπορεί να μείνει μέχρι τα Χριστούγεννα και να μην χαλάσει? Μπορεί να μείνει και η παραγωγή. Κάποιες ποσότητες ροδιών τις βάζουν σε ψυγεία. Ναι. Επαγγελματικά ψυγεία και τα πουλάνε τα Χριστούγεννα. Αλλά πρέπει να το κρατήσεις στο ψυγείο, για να το έχεις τα Χριστούγεννα, στην κατάψυξη. Ακριβώς, στο ψυγείο. Γιατί μέχρι τέλος του μήνα πρέπει να φύγουν τα δέντρα. Δεν αντέχουν άλλο επάνω να μείνουν τα προϊόντα. Μάλιστα. Οπότε μπαίνουν στο ψυγείο και αντέχουν μέχρι τις γιορτές, μέχρι τα Χριστούγεννα άνετα. Μάλιστα, γιατί τώρα δεν ήταν και γούρι. Δηλαδή. Λοιπόν, να είστε καλά, Δημαρχέ. Δήμαρχος Ερμιώνης. Η πρόσκληση ισχύει και για εσάς. Μακάρι να καταφέρω να κατέβω. Να είστε καλά. Θα χαρούμε πάρα πολύ. Και εγώ πολύ. Να είναι γλυκιά η ζωή σου το ρόδι της Ερμιονίδας. Χαιρετώ. Γεια σας, γεια σας. Λοιπόν, κάπου εδώ φτάσαμε γλυκά στο τέλος. Ο κύριος Καρλούτσος ήταν στη ρύθμιση του ήχου. Είδατε πώς αλλάζει η διάθεσή μου, ρε παιδί μου. Λέμε κάτι ευχάριστο και αμέσως η φωνή μου ξυπνάει.